Οι ομάδες περιφρούρησης που έχουν συσταθεί από το Δήμο Νεμαίας και τους πολίτες της περιοχής, μόλις πέσει το σκοτάδι, ξεκινούν αποφασισμένες να προφυλάξουν τους συμπολίτες τους και ιδιαίτερα τους ηλικιωμένους. Το Σάββατο το βράδυ, μέλη του Εμπορικού Συλλόγου Νεμαίας έκαναν περιπολίες και όπως μας ενημέρωσαν, έχουν μειωθεί κατά πολύ τα κρούσματα εγκληματικότητας. Στις ομάδες θέλουν να ενταχθούν και άλλοι κάτοικοι με σκοπό να αυξηθούν οι περιπολίες. Βλέπεις κάτι? Όχι, δεν γίνεται τίποτα. Έχουμε ησυχία. Από ό,τι φαίνεται, σήμερα έχουμε ησυχία. Ωραία. Κάτσε να πάρω τον Κώστα. Ναι. Έλα, Κώστα. Πού είσαι? Στην είσοδο της πόλης, από εκεί. Ναι, ναι. Εμείς είμαστε κοντά στον Άγιο Γιώργη. Κινείται τίποτα από εκεί? Κινείται, βλέπεις. Σχετική κίνηση, αλλά διάφορα, έτσι. Καλώς. Εντάξει, αν δεις κάτι, πάρε τηλέφωνο. Πήγαινε δεξιά στον Άγιο Γιώργη. Δεξιά στον Άγιο Γιώργη πήγαινε. Δεξιά στον Άγιο Γιώργη. Ναι, ναι, ναι. Να τσεκάρουμε την άλλη είσοδο της πόλης εμείς. Ναι, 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 ναι. Ωραία. Σε παίρνουμε σε λίγο. Εντάξει. Ναι, αστυνομικό τμήμα. Ναι, μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάτι να αναφέρουμε. Όλα βαίνουν καλώς. Ναι, θα περάσουμε σε λίγο. Σε 20 λεπτά περνάμε από εκεί για να δώσουμε γύρια αναφορά. Ακριβώς, είμαστε με 4 γκρουπ, συμμετέχουμε ως εμπορικός σύλλογος. Απόψε είναι η σειρά του εμπορικού συλλόγου. Είναι 4 γκρουπ, 4 εμποροί οι οποίοι είναι έτοιμοι να περιπολίσουν αυτή τη βραδιά και συμμετέχουμε γενικότερα στην προσπάθεια του Δήμου όσον αφορά τη φύλαξη της πόλης. Δυστυχώς, κύριε Στεφανή, όπως βλέπετε, η Ελλάδα έχει μπει σε άλλη τροχιά. Δεν περισσεύουν ούτε από βουλευτές, ούτε από πολιτικούς, ούτε από επίσημα πρόσωπα αστυνομικοί, ώστε να δίνουν το παρόν στην πόλη μας. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, εμείς ως πόλη, ως εμπορικός σύλλογος, προσπαθούμε να δώσουμε μια απάντηση στο μεγάλο πρόβλημα της πόλης. Γιατί όπως ήδη γνωρίζετε και έχει κάνει πολλά ρεπορτάζ, η πόλη μας έχει υποστεί πολλά δεινά όλο αυτό τον καιρό. Από την εποχή όμως που γίνονται αυτές οι περιπολίες, έχουν μειωθεί κατά πολύ. Και συνεχώς από ό,τι μαθαίνουμε στο Δήμο, έχουμε αρθρώες προσελεύσεις κόσμου που ενδιαφέρεται και θα φτάσουμε μέσα στη νύχτα να έχουμε τουλάχιστον 6 γκρουπ, όπως εξελίσσεται. Ναι, ναι, ναι. Κάθε βράδυ. Ναι, καλύπτουμε όλη την περιοχή της Νεμαίας, τις εξόδους και τις εισόδους της πόλης. Στο Δήμο, πρέπει να πούμε ότι στο Δήμο όλα τα δημοτικά διαμερίσματα κάνουν πια τέτοιου είδους περιπολίες. Και η Νεμαία δυναμικά προασπίζει το δικαίωμα των πολιτών της στην ασφάλεια και στην περιουσία. Ο Εμπορικός Σύλλογος με τη σειρά του, όπως όλα του τα χρόνια, όλα αυτά τα χρόνια, προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο. Προσπαθεί με ίδια μέσα, με τα αυτοκίνητά μας, με δικά μας έξοδα, να περιφρουρήσουμε όσο δυνατόν γίνεται τους πολίτες. Ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει. Ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει. Είναι γεγονός ότι το τελευταίο ένα μήνα με 40 μέρες έχουν μειωθεί στο ελάχιστο, αν δεν έχουν μηδενιστεί τα κρούσματα της εγκληματικότητας. Και ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει και όπως προείπε και ο Πρόεδρος, έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να συμμετάσχουν. Η βάρδια ξεκινάει 12 η ώρα, αλλά μέχρι το πρωί που ξεκινάει η κίνηση στην πόλη, εμείς είμαστε στον δρόμο. Εμείς να σκεφτείτε ότι πάμε κατευθείαν στη δουλειά μας. Εμείς δίνουμε αναφορά στην αστυνομία και κάνουμε μία έκκληση προς τον αρχηγό της αστυνομίας να ενισχύσει το αστυνομικό τμήμα Νεμαίας, που με φιλότιμες προσπάθειες όλα τα παιδιά εδώ και χρόνια δίνουν τη μάχη, και γι' αυτό βλέποντας όλη αυτή την προσπάθεια συμμετέχουμε και εμείς μαζί τους. Αλλά όμως δεν μπορεί να λειτουργεί ένα αστυνομικό τμήμα με οργανόγραμμα της δεκαετίας του 80 όταν δεν υπήρχε τότε το μεταναστευτικό πρόβλημα. Θα πρέπει να ενισχυθεί το αστυνομικό τμήμα Νεμαίας. Αυτό είναι ένα πάγιο αίτημα. Και λέμε πλέον στους πολιτικούς οι οποίοι έρχονται εδώ και απλώς θεωρητικολογούν ότι ήρθε η εποχή να παρθούν αποφάσεις για την Νεμαία. Η Νεμαία υποβαθμίστηκε και δεν πάει άλλο. Διαφορετικά, να αναλάβουμε πλήρως όλα τα πόστα και να τελειώνει η ιστορία του κράτους στην Ελλάδα.